Τώρα αναγκαστικά και με πολύ χαρά όμως, γιατί όπως είπα μας έχει ανοίξει η όρεξη τώρα για τα καλά. Είμαι στην πολύ ευχάριστη θέση να σας πω ότι ο σεφ του καταπληκτικού αυτού εστιατορίου Αυλή, ο Γιώργος Ρουμπάκης, είναι στην παρέα μας. Να πω εκ των προτέρων ότι έχουμε πει ότι θα μιλάμε στον Ενικό, οπότε Γιώργο, καλησπέρα. Γεια σου Αννα Μαρία, τι κάνετε? Είμαστε πολύ καλά, πολύ μεγάλη χαρά μας να είσαι και εσύ σήμερα στην παρέα μας μετά τον Μιχάλη τον Παραγιουδάκη που μιλήσαμε εχθές. Γιατί και δική μου. Γιατί όπως και να το κάνουμε τώρα, όταν πηγαίνεις σε ένα όμορφο μέρος και απολαμβάνεις το φαγητό και το περιβάλλον, έχεις πάντα την περιέργεια. Ποιος άνθρωπος βρίσκεται πίσω από όλες αυτές τις εμπνεύσεις και όλες αυτές τις υπέροχες γεύσεις? Έτσι είναι, έτσι είναι. Οπότε σήμερα λοιπόν γνωρίζουμε τον σεφ, τον Γιώργο Ρουμπάκη. Γιώργο, αρχικά πες μας σε παρακαλώ, πώς ξεκίνησε το ταξίδι σου στη μαγειρική? Δηλαδή πότε κατάλαβες ότι αυτό θέλω να κάνω, αυτή είναι η πορεία μου? Νομίζω η στιγμή που το ένιωσα ξεκάθαρα είναι όταν κατάλαβα ότι η μαγειρική δεν είναι απλώς επάγγελμα, αλλά είναι ένας τρόπος έκφρασης για εμένα. Όταν μέσα από ένα πιάτο μπορείς να πεις μια ιστορία, να πεις έτσι μια ανάμνωση, να μεταδώσεις ένα συναίσθημα, ξέρεις, αυτό ήταν που με έκανε να το αγαπήσω. Πολύ όμορφο αυτό που λες και πολύ δημιουργικό, φαντάζομαι, σε κάνει ακόμα περισσότερο δηλαδή στη δουλειά σου. Αυτό είναι και αυτό είναι που το αγαπώ πολύ, ρε παιδί μου, αυτό το δημιουργικό. Τώρα, το ποια είναι η σχέση σου με την Κρήτη είναι προφανές, το ακούμε κιόλας, αλλά όμως καταλαβαίνω ότι όταν μπαίνει κάποιος σε μια διαδικασία δημιουργίας, επιδρούν σίγουρα μέσα τα γονίδια, αλλά όμως αφού γκράζεται αντιλαμβάνεται και πιο βαθιά σημεία και αισθήσεις του τόπου του. Δηλαδή, εσένα όλη αυτή η ατμόσφαιρα της Κρήτης, πώς επηρεάζει τη δική σου μαγειρική φιλοσοφία? Άκου να δεις, εμένα η Κρήτη είναι η βάση μου, όπως είπες και στην αρχή, είναι η έμπνευσή μου. Είναι ο λόγος που αγαπώ αυτό που κάνω. Οπότε και επειδή κουβαλάει μια γαστρονομική παράδοση αιώνων, με σεβασμό στη γη, στα υλικά της και όλα αυτά, αυτή η φιλοσοφία με καθοδηγεί και εμένα να μαγειρεύω απλά, αληθινά, με σεβασμό στις πρώτες ύλες και χωρίς να... Ξέρεις, δεν χρειάζεται να κάνεις πολύ περίπλοκα πράγματα. Όταν η γεύση από τη φύση της είναι τέλεια, σε βάζει, ρε παιδί μου, σε αυτό το δρόμο. Πάρα πολύ όμορφο αυτό που λες, γιατί κακά τα ψέματα, και τώρα το σκέφτομαι. Όταν καμιά φορά βλέπεις μπροστά σου ένα πιάτο το οποίο είναι περίπλοκο, έτσι δεν μπορείς να καταλάβεις ακριβώς τι έχεις μπροστά σου, δεν σημαίνει απαραίτητα ότι αυτό θα σου ανοίξει την όρεξη και θα το ευχαριστηθείς κιόλας. Έτσι δεν είναι? Έτσι είναι. Πολλές φορές το απλό είναι και το τέλειο. Πάντως, ξέρω ότι δεν θα μας πεις βέβαια, σίγουρα πίσω από το πιο απλό πιάτο κρύβεται πάντα ένα μυστικό του σεφ. Ψέματα λέω? Εμείς δεν έχουμε. Μυστικά στην Αυλή δεν έχουμε. Δίνουμε απλόχερα τις συνταγές μας, γιατί θεωρώ ότι το να κρατήσεις μυστικό είναι μικροπρέπεια. Ποτέ δεν είχαμε πρόβλημα να να μοιραστούμε τις συνταγές μας, ακόμα και σε τουρίστες πολλοί που έρχονται και μας δίνουν το mail τους να τους το στείλουμε, τους γράφουμε κάθε λεπτομέρεια. Μα τι λες τώρα? Ναι, ποτέ δεν είχαμε τέτοιο πρόβλημα, ποτέ δεν είχαμε τέτοιο κόμπλεξ. Ξέρεις, θεωρώ ότι είναι και μιας παλιότερης σχολής όλο αυτό. Το να κρύβω πράγματα στις συνταγές και όλα αυτά. Δεν είναι, ποτέ δεν το φοβηθήκαμε, ρε παιδί μου, αυτό το πράγμα. Λοιπόν, έλεγα και στον Μιχάλη εχθές, τι ωραίοι και ανοιχτοί άνθρωποι που είστε εκεί στην Κρήτη. Δεν ξέρω αν έχει να κάνει με την περιοχή συγκεκριμένα, αλλά πραγματικά μόνο από τον τόνο της φωνής σας ακούγεται ότι ό,τι έχετε ότι θέλετε και το δίνετε, απλόχερα δηλαδή. Δεν κρατάτε. Τι ωραία. Είμαι σίγουρη και ειλικρινά και από μηνύματα ακροατών που έρχονται και όταν είναι από την Κρήτη έχουν, εκτός ότι είναι τα πιο συχνά απ' όλα, θέλω να το πω αυτό, είναι πάντα έτσι και μαντινάδες μου στέλνουν ανοιχτά ωραία μηνύματα. Εσύ Γιώργο, αν έπρεπε να περιγράψεις την κουζίνα σου με 3 λέξεις, ποιες θα ήταν αυτές οι λέξεις?
Απλότητα, όπως είπαμε και πιο πάνω, Ναι. δημιουργικότητα και αγάπη. Εντάξει, νομίζω ότι είναι τα τρία βασικά στοιχεία του πιο νόστιμου πιάτου, αυτά που είπες. Έτσι πιστεύουμε και εμείς, έτσι πιστεύουμε. Όταν μας μίλησε χθες και ο Μιχάλης και συζητήσαμε αρκετά για την φιλοσοφία της αυλής, που είναι το farm to table, δηλαδή από το αγρόκτημα, το βιολογικό και όλα εκεί της αυλής, κατευθείαν στο τραπέζι, στο πιάτο. Αυτό για σένα στην πράξη τι σημαίνει? Ακούστε, στην αυλή θέλουμε να συνδέσουμε την παράδοση με τη σύγχρονη μαγειρική. Δουλεύουμε με καθαρά προϊόντα, μαγειρεύουμε εποχικά και στηρίζουμε την τοπική παραγωγή. Όλα όσα κάνουμε, από το φαγητό μέχρι και τη φιλοξενία, έχουν το κοινό στοιχείο στο σεβασμό προς τη γη, προς τον άνθρωπο, προς τη γεύση, και θέλουμε, ρε παιδί μου, με αυτόν τον τρόπο να κάνουμε και τον κόσμο να νιώσει ωραία όταν έρχεται στο μαγαζί μας. Ξέρεις τι σκέψη μου ήρθε τώρα, ότι όταν κάτι έρχεται τόσο φρέσκο στην κουζίνα σου για να το επεξεργαστείς, να το μαγειρέψεις, να του δώσεις τη μορφή που θέλεις, υποθέτω ότι μιλάει αλλιώς, να το πω έτσι. Μια ντομάτα, το πιο απλό, που έχει έρθει κατευθείαν από το αγρόκτημα, από ότι, ξέρεις, του εμπορίου οπουδήποτε από το σούπερ μάρκετ. Είναι και πιο τίμιο, είναι η διαφάνεια, έχει αλήθεια μέσα όλο αυτό. Δηλαδή, ξέρεις ποιος το φύτεψε, ποιος το μάζεψε, ποιος το μαγείρεψε. Οπότε είναι μια αλυσίδα εμπιστοσύνης, το οποίο το μεταδίδουμε και εμείς από την πρώτη μπουκιά που θα φάει ο πελάτης μας. Νομίζω ότι το καταλαβαίνει αμέσως. Τι όμορφο, μα τι όμορφο. Εσύ υπάρχει ένα προϊόν, κάτι το οποίο θεωρείς ότι είναι σήμα κατά τεθέν του εστιατορίου? Θα έλεγα το ελαιόλαδο. Έτσι κι αλλιώς το ελαιόλαδο είναι η ψυχή της κρητικής κουζίνας, οπότε και για εμάς είναι βάση των όλων. Το χρησιμοποιούμε παντού, πάντα με πολύ σεβασμό, γιατί εκφράζει αυτό που είμαστε, τη γεύση, την παράδοση, τη ζωή, όλα αυτά. Να σε ρωτήσω, πώς γεννιέται η ιδέα για ένα πιάτο? Και σίγουρα έχεις κάποια στάνταρ, ας πούμε, πιάτα τα οποία σερβίρονται. Έχει τύχει κιόλας, και η δεύτερη ερώτηση αυτή μαζί, να σου έρθει μια καινούργια ιδέα ξαφνικά κάποια στιγμή και να την προσθέσεις τελικά στο μενού? Ναι, βεβαίως, πολλές φορές, γιατί εμείς έχουμε, πέρα από το στάνταρ μενού, έχουμε και τα πιάτα ημέρας, τα οποία αυτό μας δίνει, ρε παιδί μου, την ευχέρεια να κινηθούμε με το, αν ας πούμε μου στείλει από πάνω από τη φάρμα το παιδί που την χειρίζεται ένα άλλο προϊόν, ένα καινούριο μου που έχει βγει μόλις, κατευθείαν αρχίζουμε και σκεφτόμαστε έναν τρόπο να το εκμεταλλευτούμε και να το δώσουμε στον πελάτη μας κατευθείαν φρέσκο και μυρωδάτο που θα είναι εκείνη τη στιγμή. Όπως και είναι και η φιλοσοφία των περισσότερων πιάτων μας. Πάντα ξεκινάνε δηλαδή από τα προϊόντα. Δηλαδή, άμα είσαι ένα ωραίο έτσι, τραγανό κολοκυθάκι, μια ώριμη ντομάτα, ένα τυρί έτσι, με χαρακτήρα, αυτό αμέσως σου μιλάει και έτσι δημιουργούμε το μενού μας. Δοκιμάζουμε, πειραματιζόμαστε και έτσι βγαίνει το τελευταίο, ρε παιδί μου, αποτέλεσμα στο πιάτο μας. Τι ωραία, τι όμορφο. Και ξέρεις, και άνθρωποι που ακούνε και ενδεχομένως έχουν έρθει ή πρόκειται να έρθουν στο εστιατόριο, είμαι σίγουρη ότι θα το επιβεβαιώσουν και το επιβεβαιώνουν ήδη αυτό. Εσύ από το δικό σου μενού, ποιο θεωρείς ότι είναι έτσι πιο δικό σου πιάτο, που όταν το φτιάχνεις κιόλας το αισθάνεσαι και λίγο πιο οικείο? Μαρία, αυτή τώρα είναι μια πάντα δύσκολη ερώτηση που μου κάνουν. Ναι. Και επειδή, ξέρεις, επιμελούμαστε όλα τα πιάτα με τόσο αγάπη, είναι πολύ δύσκολη η απάντηση. Όμως θα σου πω ότι εγώ, ρε παιδί μου, επειδή έχω και αδυναμία στα απλά πιάτα, ναι. Αλλά ξέρεις, ταυτόχρονα βγάζουν μια ένταση και όλα αυτά, θεωρώ ότι το ψωμί μας, επειδή το κάνουμε εμείς, είναι ένα ουσιαστικό προϊόν.
που μέσα στην απλότητά του κρύβει, ρε παιδί μου, τεχνικές, κρύβει ψυχή, κρύβει πολλά πράγματα. Αλλά δες τώρα, από το ζύμωμα, το ανέβασμα, τη στιγμή ας πούμε που θα μπει στο ξυλόφρονο γιατί το ψήνουμε εκεί, όλο αυτό, ρε παιδί μου, είναι μια ιεροτελεστία. Οπότε ξέρεις, το ψωμί έχει αυτό το βάθος, ρε παιδί μου, του σπιτιού μας, που το μοιραζόμαστε, μας ενώνει και έτσι μας έχει κερδίσει όλους, πιστεύω. Και είναι και τόσο ιερό το ψωμί στο τραπέζι, έτσι δεν είναι? Και αυτό. Βέβαια. Εν τω μεταξύ θέλω να σου πω και σένα ότι ο ξυλόφουρνος εδώ, από τις αναφορές που κάναμε εδώ στην εκπομπή, έχει γίνει μεγάλη επιτυχία. Είτε τον έχουν από όλη την Ελλάδα, αυτός ο ξυλόφουρνος πια, λέει, μας έχει κάνει τα σάλια να τρέχουν κάθε μεσημέρι. Χαίρομαι, γιατί ουσιαστικά είναι και η ταυτότητά μας. Α, κοίτα να δεις, τι ωραία. Πολύ χαίρομαι, και εγώ πολύ χαίρομαι. Τώρα υποθέτω κιόλας, καταρχάς να σου πω ότι έχουν ξεκινήσει και έρχονται ήδη μηνύματα. Εδώ η Μαρία μας η Μαγκονάκη λέει καλησπέρα, εξαιρετικός ο σεφ, συγχαρητήρια. Ο Ηλίας μας, ο οποίος μας ακούει από τα Χανιά, σου έχει γράψει μια μαντινάδα: τροφή από τις καλύτερες είναι η φαντασία. Χωρίς αυτήν καμιά ζωή ίχνος δεν έχει αξία. Πολύ καλή, πολύ καλή. Ναι. Υποθέτω τώρα και σίγουρα έτσι συνδυάζονται γεύσεις από διάφορα πιάτα και γεύσεις συγκεκριμένα με τα κρασιά του κτήματος. Ναι, βέβαια. Υπάρχει κάποιο δικό σου αγαπημένο pairing, που το λέμε τέριασμα, δηλαδή, που θα ήθελες να προτείνεις? Λοιπόν, στην αυλή πάντα προσπαθούμε να συνδυάζουμε τις γεύσεις με τα κρασιά μας, γιατί πιστεύουμε ότι ένα σωστό pairing μπορεί να απογειώσει ένα πιάτο. Ένα από τα αγαπημένα μου και έτσι και πάλι από το ξυλόφουρνο, έτσι θα πω, ναι. είναι το κοκκινιστό μοσχαράκι με μελιτζάνες και πληγούρι, ναι. το οποίο ταιριάζει τέλεια με ένα έτσι ντόπιο κοτσιφάλι ή μαντιλάρι, είναι ντόπιες ποικιλίες. Θεωρούμε ότι οι εντάσεις που έχει και η λιπαρότητα που έχει το φαγητό αυτό τη σβήνουν οι αδιγητανίνες των κρασιών αυτών. Πω τώρα, τι να σου πω, με έκανες ένα ταξίδι μέσα στη γευσηγνωσία. Θέλω να κλείσω και να πάω να δοκιμάσω, να φάω, να δοκιμάσω κάτι από όλα αυτά. Λοιπόν, επειδή όμως, με το καλό να έρθεις. Με πολύ μεγάλη χαρά, ειλικρινά, με την πρώτη ευκαιρία θα το ήθελα πολύ. Τέλεια. Λοιπόν, τώρα θέλω να σου πω και κάτι άλλο. Θέλεις, αυτό πιστεύω ότι συμβαίνει σχεδόν πάντα. Θέλεις τώρα, επειδή θα κάνω και την αναφορά μου, επειδή έχει βγει δηλαδή όλα αυτά τα χρόνια και το MasterChef και λίγο βλέπουμε και το πώς γίνεται η παρασκευή ενός πιάτου. Βέβαια, καμία σχέση δεν έχει τηλεόραση με την πραγματικότητα, έτσι, το ξέρουμε όλοι αυτό. Βλέπουμε όμως και όλοι φανταζόμαστε πώς να είναι άραγε, πώς είναι στο θέατρο τα παρασκήνια, στον κινηματογράφο τα γυρίσματα. Έτσι λες, πώς να είναι πίσω από την κουζίνα η όλη διαδικασία και εκεί στην παρασκευή ενός πιάτου. Έχεις κάποια στιγμή στην κουζίνα που δεν θα την ξεχάσεις ποτέ? Πολλές, αλλά σίγουρα αυτή που δεν θα ξεχάσω με τίποτα είναι η πρώτη μέρα που ανοίξαμε την αυλή μας. Ναι. Βέβαια, η αγωνία, η αίσθηση ότι κάτι που ονειρεύτηκες παίρνει σάργα γεωστά, κάτι, οι εντάσεις της στιγμής, οι αναποδιές και όλα αυτά σου μένουν χαραγμένες για πάντα στη μνήμη. Ήταν φοβερή μέρα. Πάρα πολύ χαρακτηριστικό, πολύ ωραίο. Ναι, η πρώτη μέρα φυσικά, αλλά φαντάζομαι ότι και όλες και οι αναποδιές και ξεπερνιούνται πάρα πολύ εύκολα. Βέβαια. Και πολύ γρήγορα. Πολύ γρήγορα, δεν το καταλαβαίνεις. Δηλαδή με το που ξεκινάει η μέρα, σε μια φάση έχει τελειώσει και λες πω τι έγινε. Μα ξέρεις τι καταλαβαίνω, έχετε κάνει πάρα πολύ ωραία ομαδική και κάνετε είναι ομαδική δουλειά εκεί πέρα στην αυλή και αυτό πάντα έχει το καλύτερο αποτέλεσμα. Η ομάδα είναι η βάση για μένα, είναι όπως το λες, έχουμε φτιάξει κάτι πάρα πολύ καλό. Εγώ προσωπικά είμαι πολύ περήφανος, γιατί η ομάδα μου περιβάλλεται από ανθρώπους με πολύ καλό χαρακτήρα, που αγαπάνε αυτό που κάνουν και δουλεύουν με σεβασμό ένας προς τον άλλο.
Το ίδιο επίσης ισχύει και για τα παιδιά έξω της σάλας, που υπάρχει επικοινωνία, θετική ενέργεια και κοινό πάθος για αυτό που προσφέρουμε. Θεωρώ ότι όλη αυτή η ατμόσφαιρα μεταφέρεται και στον πελάτη, που και χωρίς να το δώσεις, να το εξηγήσεις, ρε παιδί μου, πιστεύω ότι το νιώθει μόνος του. Το εισπράττει, βέβαια. Και μέσα σε όλη αυτή, κάποιες φορές θα είναι και η αναμπομπούλα, ρε παιδί μου, μπορεί να έχει κόσμο πολύ, δεν ξέρω, μπορεί να είναι λίγο παραπάνω. Πώς καταφέρνετε και διατηρείτε την ψυχραιμία, την ηρεμία, την δημιουργικότητα? Ακούστε να δείτε, όλα αυτά, αν υπάρχει ρυθμός και όχι ένταση, τότε με τη βοήθεια πάλι της ομάδας, γιατί είναι πολύ βασικό η ομάδα, σας το είπα και στην αρχή, η ομάδα σε βοηθάει, ρε παιδί μου, και τα καταπολεμάς όλα αυτά. Φτάνει βέβαια πάντα να κρατήσεις την ψυχραιμία σου και να μιλήσεις με τους ανθρώπους που έχεις δίπλα σου. Νομίζω ότι η λέξη που είπες, η λέξη ρυθμός, ήταν η λέξη κλειδί σε συνδυασμό. Ρυθμός και ψυχραιμία δεν υπάρχει περίπτωση να σε διαψεύσουν ποτέ. Έτσι. Μας έχεις πει ήδη, το ξέρω, πάρα πολλά. Αλλά όμως υπάρχει κάτι που θα έλεγες ότι αυτό κάνει την αυλή να ξεχωρίζει σαν εστιατόριο? Η αυλή ξεχωρίζει γιατί πιστεύω ότι δεν προσπαθεί να εντυπωσιάσει, απλά προσπαθεί να σε αγγίξει, ρε παιδί μου. Είναι μια εμπειρία αληθινής φιλοξενίας, όπου ο επισκέπτης νιώθει τη γεύση, τον τόπο, τους ανθρώπους, όλα αυτά μαζί. Τι όμορφα. Τι όμορφα. Δεν θέλεις και τίποτα άλλο για να πας εκεί και να περάσεις όμορφα? Και εμείς αυτό πιστεύουμε. Και οπότε νομίζω το απάντησες. Είχα ακόμα μια ερώτηση, ότι πώς θα ήθελες να νιώθει ο επισκέπτης φεύγοντας από την αυλή? Υπάρχει κάτι άλλο που θέλεις να προσθέσεις? Πώς το σκέφτεσαι εσύ? Εμείς και σαν αυλή, ρε παιδί μου, θέλουμε ο επισκέπτης όταν φεύγει να φεύγει γεμάτος. Όχι μόνο από το φαγητό, αλλά και από συναισθήματα. Να έχει νιώσει τη φιλοξενία, να έχει απολαύσει το φαγητό του, να έχει πάρει μαζί του εμπειρία που να θυμάται. Πιστεύω ότι αν το καταφέρουμε αυτό, έχουμε εκπληρώσει το στόχο μας 100%. Λοιπόν, είμαι σίγουρη και εγώ ότι το κάνετε ήδη. Έχω εδώ πέρα όμως μια πολύ ενδιαφέρουσα ερώτηση από τον φίλο μας τον Νικόλα το Σωμαράκη, ο οποίος είναι Ηρακλειώτης. Ένα που λέει ότι για την επιλογή πιάτου και κρασιού, λέει, σεφ κορυφαία επιλογή η συνταγή και το κρασί. Και έχει μια ερώτηση. Αν έρθουμε εκεί στην αυλή, ποιο φαγητό ή πιάτο, έτσι, με αίσθηση παράδοσης Κρήτης θα πρότεινε σε κάποιον να δοκιμάσει? Και θα συμπληρώσω εγώ σε κάποιον που δεν είναι κριτικός, ρε παιδί μου. Τι θα πρότεινες? Το καλό με το μενού μας είναι ότι έχει αρκετές προτάσεις μέσα. Μία από αυτές είναι το τσιγαριαστό, το αρνί, το γανιώτικο, που το κάνουμε εμείς, ρε παιδί μου, με ένα δικό μας τρόπο, προσθέτοντας μέσα στη σάλτσα του λίγο γαλομυζήθρα, που γίνεται έτσι πιο δεμένο πιάτο. Σίγουρα θα έλεγα το σκοτάκι, το σαβόρε, που κάνουμε, ρε παιδί μου, και αυτό με ένα δικό μας πολύ ιδιαίτερο τρόπο, προσθέτοντας μέσα μέλι και του δίνουμε κάποιες γλυκύτητες να σπάσει το οτιδήποτε, έτσι, την οξύτητα που θα σου δώσει το οξύδι. Μετά η κρητική σαλάτα, που και αυτό είναι ένα πολύ βασικό πιάτο, με πολύ βαθιά ρίζα και αυτό, με όλα τα φρέσκα μας μυρωδικά και λαχανικά μέσα. Τι μας κάνετε μεσημεριάτικο, βρε παιδιά? Και άλλες τέτοιες προτάσεις που πέρα από το μενού, σας είπα, είναι και η καθημερινή πρόταση που θα έχουμε. Τι ωραία. Τώρα τι να πρωτοδιαλέξεις, τι να πρωτοσκεφτείς? Εμένα μου έχει ανοίξει η όρεξη τόσο που δεν μπορείς να φανταστείς. Έπρεπε να με έβλεπες τώρα. Είναι και η ώρα τέτοια. Ναι. Λοιπόν, Γιώργο μου, θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Ήταν τιμή μου. Δική μας και η τιμή και η χαρά, και πολλά συγχαρητήρια έρχονται και από ακροατές τώρα από όλα τα μέρη της Ελλάδος.
Εύχομαι ειλικρινά κάθε καλή συνέχεια και κάθε δημιουργικότητα. Είμαι σίγουρη ότι την έχεις και εσύ προσωπικά, αλλά και όλοι εκεί στην υπέροχη ομάδα της Αυλής. Να είσαστε καλά. Είναι ο Μιχάλης εκεί κοντά σου μήπως, ο Παραγγελάκης? Ναι, εδώ τον έχουμε. Καλησπέρα, Άννα Μαρία. Γεια σου Μιχάλη μου και πάλι. Θα πω και ακόμα μία φορά συγχαρητήρια για ό,τι έχετε φτιάξει εκεί στην Αυλή. Πραγματικά μας το μεταδώσατε και οι δύο σας με πάρα πολύ ωραίο τρόπο. Ευχαριστούμε πολύ τον Γιώργο για την όλη περιγραφή. Θέλω μαζί, όπως είμαστε, να χαιρετήσουμε και να ευχαριστήσουμε επίσης πολύ την Ειρήνη Σαγρέ και τον Μελωδία 106,6 που μας έφερε σε επαφή και έκανε αυτή την πολύ ωραία γνωριμία της Αυλής σε όλη την Ελλάδα, σε όλο το κοινό μας. Βεβαίως. Και εγώ θέλω να ευχαριστήσω από καρδιάς και εσένα, Άννα Μαρία, και την κυρία Ειρήνη Σαγρέ που μας φιλοξενήσατε στην υπέροχη εκπομπή σας όλες αυτές τις μέρες, και πολύ θα χαιρόμουν να μπορέσω να ανταποδώσω τη φιλοξενία εδώ. Θα το χαρώ πάρα πολύ να έρθετε και να το φιλοξενήσουμε εδώ πέρα. Και εμείς θα το χαρούμε πολύ και εγώ θα το χαρώ πολύ προσωπικά, οπότε με την πρώτη ευκαιρία, ναι, φυσικά, εννοείται. Σας ευχαριστώ πολύ πολύ και τους δυο σας και πάλι. Εμείς ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια σε ό,τι κάνετε. Επίσης, Άννα Μαρία, ευχαριστώ.